Άιντε
για 4 τραγούδια. Μικράς Ασίας, αφιερωμένα.
θα συνεχίσουμε μετρήσιμους ή εξάσιμους ρυθμούς. Ήταν πολύ φυσικό να αναπτυχθεί έντονο φιλελεύθερο πνεύμα, το οποίο ανεγνώρισαν και οι ίδιοι Σουλτάνοι παραχωρώντας διάφορα προνόμια όπως στα Ζαγορκόρια. Κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας στα χωριά των Τζουμέρκων
Στην εποχή του Αλή Πασά, τα Τζουμέρκα αποτελούσαν σπουδαίο αρματολίκι, από το οποίο και αναδείχθηκε τριάδα από ονομαστούς καπεταναίους με κυριότερο τον γενναίο Κατσαντώνα. Μετά τον θάνατο του Αλή Πασά, από τα 30 περίπου χωριά των Τζουμέρκων, μόνο 4 κατόρθωσαν να περισσώσουν κάποια από τα παλιά τους προνόμια, και αυτά ήταν οι Καλαρίτες, το Σιράκο, το Ματσούκι και οι Μελισσουργοί, που αποτελούσαν κέντρο οικονομικής και πνευματικής ανάπτυξης της ευρύτερης περιοχής της Ιτήρου. Τζουμέρκα μου περήφανα, στα βαϊκών λιμέρια, με τα 30 σου χωριά στον έλατο Λουσμένα, τραχιά αγριοπερίστερα του γένους Καντιλέρια, στα τιμημένα και άγωμα τα χώματα σπερμένα. Είναι μία παραλλαγή ποίηματος του εισαγγελέα Θεοφανόπουλου από την Άνοιξη στα Άγρα. Έτσι λοιπόν, όπως τον πρόλογο μου ανέφερε, οι δημιουργοί των δημοτικών τραγουδιών είναι ανώνυμοι τραγουδιστές. Έτσι και εμείς ενώσαμε γνωστούς και άγνωστους στίχους τραγουδιών των Τζουμέρκων για να σας μεταφέρουμε νοερά στα δρόμενα της εποχής των πανέμορφων Τζουμέρκων.
Συνεχίζουμε με λίγα ακόμη για να μην σας κουράσουμε σε 7 σύμμους ρυθμούς. Yeah.
Και θα ήθελα να προσκαλέσω τον πρωτοψάλτη του Μητροπολιτικού Ναού Ιπποκόλεως και Τρεβέζης, μαζί με τον πατέρα Ελευθέρη, να πούμε ένα τραγούδι του Βοσπόρου τα Λιονέρ. Θα ήθελα να σας προσφέρω ένα μικρό δωράκι. Είναι μια αφήγη για το ευχολόγιο μέσα στις προσευχές του και στις ευχές του για μας τους αδύναμους να μας συμπεριλάβει και εμάς ο Πατήρ Ελευθέριος. Εμείς με τον Νεκτάριο εδώ πέρα θέλουμε να σας προσφέρουμε 2 CD που βγάλαμε για να μας θυμάστε κι εσείς. 2 CD, το ένα είναι, και τα δύο είναι, τα CD είναι έργα του Νεκτάριου. Το ένα είναι ένα CD της παιδικής μας χοροδίας που ψέλνει στην Θεία Λειτουργία, τη δικιά μας εδώ. Και το άλλο είναι από τη χοροδία του Νεκτάριου. Έχει κυκλοφορήσει τώρα πριν από 2 εβδομάδες περίπου και θα θέλαμε να σας τα προσφέρουμε. Και ένα CD θέλω να προσφέρω και στον ιερέα του ναού σας, τον οποίο να το δώσετε όταν θα πάρετε. Παράληψη μου ότι ο ιερέας μας εκτάκτως έχει για Αθήνα και δεν μπορείς να πάρει τέτοια. Παράληψη μου που δεν έφερα σε ένα πίτσι. Μεταξύ 2 βράχων τώρα. Αυτό που είπε, θα το αναιρέσω λίγο, γιατί ο Πατήρ Ελευθέριος είναι από τους ελάχιστους ιερείς που γνωρίζουν βυζαντινή μουσική. Είναι καλλιφωνότατος, είναι γνώστης της μουσικής και τον συγχαίρω γι' αυτό. Είναι από τους ανθρώπους που τα πρώτα χρόνια που ήρθε εδώ στη Φιλιππιάδα, ήρθε στην Άρτα και συμμετείχε στις χοροδίες του συλλόγου που είχα τότε. Τον ευχαριστώ από τότε ακόμα. Είναι ευκαιρία έτσι δημόσια να το εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου και τη ευχαριστία του. Τα τραγούδια, όπως ακούσατε, είναι πάνω σε δρόμους βυζαντινούς. Και αυτό που θα πούμε είναι σε πλάγιο του Δευτέρου. Του Βοσπόρου τα λιονέρια, καταφύνα για σοφιά. Του Βοσπόρου τα λιονέρια, καταφύνα για σοφιά. Μια γερόντισσα
Θα ήθελα να χειροκροτήσετε άλλη μια φορά αυτή την υπέροχη χοροδία. Η οποία χοροδία έψανε χωρίς όργανα, ακαπέλα δηλαδή. Αυτό δείχνει και την ποιότητα των φωνών. Να τους χαίρεσαι, είναι απίθανες. Όλες είναι απίθανες. Πάμε να πούμε και όλοι μαζί το έχετε για πάντα γεια. Όλοι μαζί όμως, δυνατά. So